παιδιά, έτσι να θα κάνω ένα βίντεο που θα παίξουμε μπάλα. Ναι, αλήθεια θα παίξουμε μπάλα. Μπάλα, πάμε. Like, Πεναλτάκια. subscribe και Πεναλτάκια. κουδουνάκι, καμπανάκι. Πάμε, έλα, πάμε, έλα. Πρώτο, Ρίξε. Ο Βούλας ο ρέφερη. το πιάσε. Το πιάσα. Δείτε εδώ. Το βάλα. Δείτε εδώ μια απόκρουση. Έλα, πιο μακριά. Εκεί. Το άδατε ρε. Δείτε εδώ. Κοιτάξτε με. No look. Άρα το. Το πιάσε ρε. Πήγε στον καναπέ. Δεν πειράζει. Let's go. Παιδιά, έπεσε η κάμερα, συγγνώμη. Πάμε. Επειδή είναι πολύ παλί το τάμπλετ σου. Χτύπησε, παιδιά. Συγγνώμη, αλλά Πάμε. χτύπησε. Λεσέ. Ναι, πίσω από 10 μέτρα. Πίσω Θα σας δείξω ένα κόλπο που κάνω. Όλο το χρόνο κάνω αυτό. Και εγώ το ίδιο, κοιτάξτε. Παιδιά, είμαι ωραία φέτη. Πάμε. Εσύ. Δείτε εδώ μια απόκρουση. Δείτε τι έβγαλα. Να φτιάξω λίγο την κάμερα. Ένα λεπτό ρε. Ωραία γαμάτο. Θα το πάω λίγο πιο πίσω. Καλά δεν είναι εδώ. Καλά είναι. Έλα ωραία. Εδώ πέρα πρέπει λίγο να κάνουμε εδώ την κάμερα. Εδώ, ωραία. Όχι. Ωραία, γκολ. Όχι. Το πιάσα. Το πιάσα να πάω. Παιδιά, πήραμε άλλη. Αυτή εδώ. Φέρτε. Αν γιατί ξέρεις από πού, αντίθετη. Όχι ρε φίλε, πήγε κάτω. Πάλι κάτω ρε. Πάλι κάτω. Κάνε στην άκρη ρε. Κάνω στην άκρη. Πήγε κάτω, παιδιά. What a save! Μας βγαίνει το παιχνίδι που λέει what a save. Πω! Τι έπιασε ρε. Γάμο. Όχι. Πάμε. Πώς το βγάλα έτσι. Ήταν το what a save. Πού πάρε. Δηλαδή
ρακέτας. Για να δούμε. Όχι ρε γάμο του. Τόσο είναι. Δοκάρι. Παιδιά, ήταν δοκάρι αυτό. Εγώ μπαίνω μέσα πια. Να πάρουμε κι άλλες μπάλες πετάω. Έλα πάμε. Headshot. Βαλάντης headshot. Μες μπάλα μέσα. Όχι ρε. Μπράβο. Όχι. Πάμε. Θα κάνω αυτό το καπέλο giveaway του αστυνομικού. Πήγε κάτω, πήγε κάτω. Πήγε κάτω, παιδιά. Πήγε κάτω, παιδιά. Κοιτάξτε το νέο ταμπλετ του Νίκη. Όχι ρε. Αλλού πάει. Έλα. Ωπα ρε. Πάει η κάμερα. Εδώ ωραία. Όχι ρε. Δοκάρι. Δοκάρι. Όχι ρε. Όχι. Δοκαράρα. Δοκαράρα. Κοιτάξτε, κοιτάξτε μία μπαλιά. Έλα φέρε. Φέρε τώρα με τα πόδια. Όχι, ρε. Έλα. Έλα, πέρα. Κάτω. Τι σου είναι. Δείτε ένα ψαλιδάκι. Να το δούμε. Όχι ρε γαμώτη. Κοιτάξτε το δικό μου ψαλιδάκι. Άλλη μία. Κοιτάξτε Άλλη μία, παιδιά. και το δικό μου ψαλιδάκι. Κοιτάξτε και το δικό μου ψαλιδάκι. Του ρεφέ. Πράγμα με μάγκες. Δεν είναι μάγκες. Περιμένετε. Και τώρα είναι το δικό μου. Πάρα μας! Ωραία, σπάρα μας με τι συνέρε. Ωραία, σπάρα μου, ωραία. Άρχισε τις φάνε. Εγώ δεν το έκανα. Πες του είναι ξύλο. Πες του είναι ξύλο. Έλα, βγάλουμε τώρα. Έφυγε νοκάουτ ο ένας. Πάρε. Έλα φέρε. Μπράβο. Είδες από το πουθενά εμφανίστηκε. Δώσε ένα. Ναι. Και εδώ. Πάει κούπα. Κλείστο.